Καλώς τους. Σήμερα το θέμα μας είναι το πασίγνωστο παιχνίδι Dungeons and Dragons. Τι είναι, γιατί φόβησε και γιατί επηρέασε έναν ολόκληρο πολιτισμό. Μείνετε εδώ μέχρι το τέλος. Τι είναι τελικά το Dungeons and Dragons? Είναι ένα παιχνίδι? Είναι ένα χόμπι? Μια ιστορία με ζάρια? Κι αν είναι απλώς ένα παιχνίδι, τότε γιατί κάποτε βρέθηκε στο στόχαστρο της Εκκλησίας, γιατί τρόμαξε γονείς και γιατί 50 χρόνια μετά συνεχίζει να παίζεται? Για να καταλάβουμε πρέπει να το πιάσουμε από την αρχή. Τι σημαίνει παίζω D&D? Τι κάνεις πρακτικά όταν παίζεις Dungeons and Dragons? Παίζεις ένα χαρακτήρα, όχι πιόνι, όχι ήρωα σε video game με έτοιμο σενάριο. Παίζεις ένα χαρακτήρα και αποφασίζεις εσύ τι θα κάνει αυτός ο χαρακτήρας. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι διαλέγεις ποιος είσαι, ότι αποφασίζεις πώς σκέφτεσαι και αναλαμβάνεις τις συνέπειες. Αν πεις, για παράδειγμα, εμπιστεύομαι αυτόν τον άγνωστο, η ιστορία αλλάζει. Αν πεις, δεν μπαίνω στο υπόγειο, άλλη ιστορία μετά. Δεν υπάρχει κουμπί restart. Έκανα λάθος, πάμε πάλι από την αρχή. Ποιοι είναι οι ρόλοι στο παιχνίδι? Ποιος κάνει τι? Ένας παίκτης λέγεται Dungeon Master. Και τι κάνει? Περιγράφει τον κόσμο. Παίζει όλους τους χαρακτήρες που δεν είναι παίκτες και εξηγεί τι συμβαίνει μετά από κάθε επιλογή. Τι δεν κάνει? Δεν σου λέει τι να κάνεις. Δεν παίζει εναντίον σου και δεν σε καθοδηγεί. Σε αφήνει να κάνει επιλογές και μετά σου δείχνει τι σημαίνουν αυτές. Τώρα, πώς ξεκίνησε όλο αυτό? Πριν τον D&D, τι υπήρχε? Υπήρχαν παιχνίδια στρατηγικής με στρατούς, με χάρτες, με κανόνες και με νούμερα. Ο Γκάρι Γκάικαξ και, αν προφέρω το όνομά του σωστά, και ο Dave Arneson ρώτησαν κάτι απλό. Και αν αντί να ελέγχεις ένα στρατό, έπαιζες ένα άνθρωπο μέσα στον πόλεμο, άνθρωπο τρόπο του λέγειν, μπορεί να είναι εξωτικό, μπορεί να είναι ακόμα και γκόμπλιν. Από αυτή την ερώτηση γεννήθηκε το 1974 το πρώτο tabletop role-playing game και μαζί του ένας νέος τρόπος να παίζεις μέσα από ιστορίες. Τώρα, γιατί το D&D θεωρήθηκε επικίνδυνο? Γιατί τρόμαξε τόσο πολύ κόσμο? Ήταν η μαγεία που περιείχε? Ήταν οι δαίμονες? Ήταν τα τέρατα? Όχι πραγματικά. Το πραγματικό πρόβλημα ήταν ότι τα παιδιά δεν ακολουθούσαν οδηγίες στο παιχνίδι. Έπαιρναν αποφάσεις μόνα τους και έφτιαχναν δικές τους ιστορίες. Το D&D δεν έλεγε «κάνε αυτό». Έλεγε τι θέλεις να κάνεις και απαντούσε το παιδί. Και αυτό για κάποιους ήταν απειλή. Έτσι γεννήθηκαν κατηγορίες για σατανισμό, για επικίνδυνη φαντασία, για σύγχυση της πραγματικότητας και του ρόλου. Σήμερα ξέρουμε ότι όλα αυτά ήταν φόβος απέναντι σε κάτι καινούριο. Εδώ θέλω να κάνω και μια παρένθεση για την περίπτωση του Monopoly. Όλοι ξέρουμε το Monopoly. Ας κάνουμε λοιπόν μια σύγκριση. Τι σου ζητάει το Monopoly? Να κερδίσεις. Και πότε κερδίζεις? Όταν όλοι οι άλλοι δεν έχουν λεφτά, δεν μπορούν να συνεχίσουν και βγαίνουν από το παιχνίδι. Δηλαδή η επιτυχία σου βασίζεται στην πλήρη αποτυχία των άλλων. Αυτό δημιουργεί ένταση, φέρνει καυγάδες και έχει χαλάσει άπειρα οικογενειακά τραπέζια. Εδώ θέλω να μην παρεξηγηθώ. Μια χαρά παιχνίδι είναι το Monopoly. Για αυτό που είναι τουλάχιστον. Το αναφέρω όχι για να το κατηγορήσω, αλλά για να δείξω κάτι απλό. Το Monopoly ποτέ δεν κατηγορήθηκε. Σε αντίθεση με τον Dungeons and Dragons που βρέθηκε στο στόχαστρο παρότι βασίζεται στη συνεργασία. Αυτή ήταν η μικρή παρένθεση. Τώρα, τι κάνει διαφορετικά το D&D? Στο D&D υπάρχει νικητής? Όχι. Υπάρχει μόνο το ερώτημα, τα καταφέρνουμε μαζί
ή αποτυγχάνουμε μαζί. Αν ένας παίκτης πέσει, οι άλλοι πρέπει να τον σώσουν. Αν ένας κάνει λάθος επιλογή, η ομάδα προσαρμόζεται. Το παιχνίδι σε εκπαιδεύει να σκέφτεσαι σαν ομάδα και παίρνεις και την επιβράβευση όταν νικάς και ονομάζεσαι ήρωας. Δεν είναι απλό παιχνίδι. Τώρα, στην πράξη, πώς παίζεται στην πράξη? Είπαμε ότι ο ρόλος του Dungeon Master είναι ο αφηγητής και λέει: μπροστά σας υπάρχει ένα εγκαταλειμμένο χωριό. Οι παίκτες ρωτούν: υπάρχει κίνηση? Μυρίζει καπνό? Θέλω να μπω σιωπηλά σε ένα σπίτι, μπορώ? Ρίχνονται ζάρια, οι αποφάσεις έχουν κάποιο αποτέλεσμα και ο Dungeon Master ή αλλιώς DM το ανακοινώνει. Κάποιες φορές όλα πάνε τέλεια, κάποιες φορές όλα πάνε στραβά. Και αυτό είναι μέρος της ιστορίας. Τώρα, πώς επηρέασε την pop κουλτούρα γενικότερα? Αν έχεις παίξει Baldur's Gate, έχεις παίξει D&D σε ψηφιακή μορφή. Αν έχεις δει Stranger Things, έχεις δει πως έμοιαζε μια γενιά που μεγάλωσε με D&D. Το Critical Role, το κανάλι στο YouTube, έδειξε ότι ένα τραπέζι D&D μπορεί να γίνει θέαμα για εκατομμύρια ανθρώπους. Ούτε οι ίδιοι δεν περιμένανε αυτή την επιτυχία. Το D&D έχει επηρεάσει video games, σειρές, ταινίες, βιβλία φαντασίας και τον τρόπο που ακόμα μέχρι και σήμερα λέμε ιστορίες. Πολλοί δημιουργοί ξεκίνησαν ρίχνοντας ζάρια σε ένα τραπέζι. Τι προσφέρει τελικά? Το Dungeons & Dragons μαθαίνει συνεργασία, κριτική σκέψη, δημιουργικότητα και αποδοχή των συνεπειών. Δεν σου λέει τι να πιστέψεις. Σε ρωτά τι θα έκανες αν και σε αφήνει να δεις αν αυτή η επιλογή άξιζε. Εν κατακλείδη, το Dungeons & Dragons άντεξε 50 ολόκληρα χρόνια, όχι επειδή είναι μόδα, αλλά επειδή διδάσκει κάτι απλό, ότι οι ιστορίες είναι πιο δυνατές όταν τις φτιάχνουμε μαζί. Και αν κάποτε τρόμαξε κόσμο, τελικά απλώς έμαθε γενιές να σκέφτονται, να συνεργάζονται και να αφηγούνται. Με ζάρια. Τώρα, αν σου άρεσε αυτό το επεισόδιο, κάνε like και subscribe για να συνεχίζω να φτιάχνω περιεχόμενο. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε πάντα καλά.